morning. Oh, good morning. Αχ, έλα γόρι μου, κάνε με λίγο να γελάσω. Σκασμό. Do you speak English? Of course I speak English, of course. Αλίμονο, καλέ. What can I do for you? I am Αρχίσαμε, ναι. Robert Phillips and this is my love, my wife Julia. I believe we have a reservation for the rent suite. Oh, yes, for the rent suite, of course we have a reservation for you. Την έχουμε κρατημένη. Μισό λεπτό to give you. This is your key. Oh, my key. Thank you. We thank you. Τι λέτε τώρα? I hope you enjoying your sitting here. You're staying here. Thank you very much, Julia. Robert. Ναι, παιδιά, τώρα ναι. Nice to see you. Nice to see you. It's very nice. Μπράβο, βρε. Ωραία αγγλικά μιλάς. Σκάσε. Ποιοι τα μάθανε, φανατικοί Ισλαμιστές? Να σου πω, κάνε μου τη χάρη. Προσπάθησε να ξεπεράσεις τον εαυτό σου και μην ενοχλείς καθόλου αυτούς τους πελάτες, εντάξει? Μίστερ, καλή διαμονή. Καλή. Διαμονή. Καλή διαμονή, Τζούλια. Αυτό είναι. Διαμονή. Thank you. Καλή διαμονή. Hello? Hello? Is there anybody here? Είμαστε μόνοι, Παστινόμε. Εδώ τουλάχιστον. Μπορείτε να με φωνάσετε με το όνομά μου, Αστυνόμε. Συγκρατήσου, Παστινόμε. Όταν παίρνεις το υπηρεσιακό σου ύφος, με τρελαίνεις ακόμα περισσότερο. Παστινόμε, με αποσυντονίζεις. Εδώ ήρθαμε για δουλειά. Ξέρεις πόσο καιρό τους κυνηγάω αυτούς τους δύο. Ξέρω. Το λέγανε στο τμήμα και γελάγανε. 4 χρόνια. Θα τους κόψω εγώ τα γέλια όμως. Γιατί τώρα τους έχω στο χέρι, Παστινόμε. Έτσι μίλα μου. Βρώμικα. Παστινόμε, σκασμός. Έσκασα. Αυτοί οι δύο γνωρίζονται μεταξύ τους? Όχι, δεν κάνουν και τίποτα. Γιατί και οι δύο είναι ρεμάλια. Αυτόν πώς το λένε? Νίκος Νοταράς. Ο επωνομαζόμενος το Τσακάλι. Απατεώνας και τζέντελμαν. Γοητευτικός και αρχικλέφτης. Ξεκίνησε από τα παιδικά του χρόνια, ακολουθώντας όχι τα χνάρια του πατέρα του, αλλά τα δακτυλικά του αποτυπώματα, σε σημασμένη κηδείο. Ο Νίκος μας όμως εξελίχθηκε και από ψιλικατσίδικα και φαρμακεία άρχισε να χτυπάει τράπεζες και χρηματαποστολές. Και ενώ όλη η ασφάλεια ξέρει αυτά που έχει κάνει, δεν μπορέσαμε ποτέ να αποδείξουμε τίποτα και να το συλλάβουμε. Καταφέρνει πάντα με έναν περίεργο τρόπο να ξεφεύγει και να μας κάνει ρεζίλι. Τώρα τελευταία το έχει γυρίσει στο να εκδίνει κυριλέ πελάτες ακριβών ξενοδοχείων. Εδώ λοιπόν θα επέμβομεν εμείς. Θα του στήσομεν παγίδα και θα θέσομεν τέρμα στην επιτυχημένη καριέρα του. Μακάρι. Όχι τίποτα άλλο δηλαδή. Να ησυχάσετε κι εσείς και να ασχοληθείτε με τίποτα άλλο, βραδελφέ. Παστινόμε. Διατάξτε με. Ναι. Παστινόμε, ανέβασε το μυαλό σου στο κεφάλι σου, μαδαφάκα. Ποια είναι αυτή? Μισό. Στην πρωινή ενημέρωση έλειπα στην τροχέα να σβήσω κάτι κλείσει του κουνιάδου μου. Ναι, κουνιάδο το λένε τώρα. Α, ναι. Μελίνα Θεοδόρου. Ακριβώς. Μελίνα Θεοδόρου. Η Αλέος, η Τίγρης. Πανέμορφη και θαυματουργή. Μεγάλο ταλέντο στις κλοπές. Άρχισε να κλέβει από μωρό. Στον νηπιαγωγείο είχε τα περισσότερα παιχνίδια χωρίς να της ανήκει κανένα. Στο σχολείο δεν χρειάστηκε να αντιγράψει ποτέ στα διαγωνίσματα. Περίμενε τον καλύτερο μαθητή να τελειώσει και στη συνέχεια του βούταγε την κόλλα μπροστά στα μάτια του χωρίς να καταλάβει τίποτα. Έχει κατηγορηθεί για εκατοντάδες κλοπές, αλλά δεν έχει καταδικαστεί ποτέ λόγω αμφιβολιών. Τώρα τελευταία έχει αρχίσει να πλησιάζει εύπορα ζευγάρια σε ακριβά ξενοδοχεία και να τα ξαλαφρώνει από τα πολύτιμα αντικείμενά τους. Εδώ ακριβώς ποντάρομεν εμείς. Τι λέτε? Θα πιάσει το κόλπο? Είναι simple and classic, διότι
φροντίσαμε να μαθευτεί ότι εμείς είμεθα ένα ζευγάρι Αμερικάνων και ήρθαμε εδώ για την αγορά αδαμάντων. Ο Δε Μίλτος φρόντισε να διαρρεύσει πληροφορία σε όλο το προσωπικό. Οπότε ερχόμαστε εμείς εδώ, τοποθετούμε τα διαμάντια ή τους αδάμαντες εντός του θησαυροφυλακίου, έρχονται αυτοί να τα κλέψουν και πάνω στη στιγμή χραπ τους συλλαμβάνουμε στα πράσα. Συγγνώμη, νεαρέ. Μάλιστα. Έρχεσαι λίγο μέσα που σε θέλω. Σε λίγο, γιατί πρέπει να καθαρίσω το δωμάτιό σας. Λοιπόν, αυτά τα 600 ευρώ είναι δικά σου. Και έλεγα τόση ώρα που τα είχα χάσει. Από σένα θέλω κάποιες πληροφορίες. Πέσατε στον κατάλληλο άνθρωπο. Όλοι ξέρουν πως για 100 ευρώ θα πουλούσα τους γονείς μου. Πόσο μάλλον για 600. Μπράβο, αγόρι μου, εμείς οι δύο τα πάμε πολύ καλά. Εγώ εργάζομαι σαν φωτογράφος στη μεγάλη βρετανική κουτσοπολίστικη εφημερίδα Windows. Α, παπαράτσι δηλαδή. Όλα τα ξέρεις, άτιμο. Τι πάμε. Πέσατε στον άνθρωπό σας. Για να δούμε λοιπόν πως ξέρεις και ποιοι είναι οι Αμερικανοί που μένουν στην κόκκινη σουίτα. Πάντως, celebrities δεν είναι. Από όσο ξέρω είναι απίστευτα ματσωμένοι και ήρθανε για κάτι διαμάντια. Διαμάντια. Ναι, είναι κάτι πετρούλες οι οποίες είναι διάφανες και γυαλίζουν και είναι... Ξέρω. Μπορείς να πηγαίνεις. Ευχαριστώ. Τόσο απλό ήτανε. Μόνο που αυτή η κουβέντα που κάναμε πρέπει να μείνει μεταξύ μας. Αν δεν πεις τίποτα σε κανέναν, έχεις συλλαμβάνει άλλα 600 ευρώ. Μην το συζητάτε καθόλου. Εγώ για 1.200 ευρώ και τη Μαρία τη σιωπή σας παίζω. Να σου πω εσένα. Παρακαλώ. Έρχεσαι λίγο μέσα που σε θέλω. Κοιτάξτε, αν δεν είναι κάτι σημαντικό, πρέπει να πάω στο δωμάτιό σας. Λοιπόν, αυτά τα 600 ευρώ είναι δικά σου. δεν θα την έλεγες κι άσχημη τη σημερινή μέρα. Να σε δω. Βρέσαι και μορφαγοράκι. Ναι, κοιτάξτε, μην κουράζεστε με τέτοια. Αρκούν τα 600 ευρώ. Δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, άκου. Εγώ είμαι ρεπόρτερ της γαλλικής κουτσομπολίστικης εφημερίδας Φενέτρ. Έμαθα ότι στην κόκκινη σουίτα έχουν σκάσει μύτη κάποιοι Αμερικάνοι. Λέγεται ξέρουμε για αυτούς. Δεν σας ενδιαφέρουν εσάς. Δεν είναι διάσημοι. Απλά είναι ότι ξέρω πολύ ματσό και ότι έχουν κάτι σχέση με κάτι διαμάντια, άκουσα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μπορείς να πηγαίνεις. Ίσως να σε ξαναχρειαστώ. Όποτε θελήσετε. Ξέρετε, προσφέρουμε παντός είδους υπηρεσίες, νόμιμες και μη. Η κουβέντα για όσα είπαμε. Θα μου δώσετε άλλα 600 ευρώ. Όχι βέβαια. Πάντως να ξέρετε, οι βρετανικές εφημερίδες πληρώνουν καλύτερα. Συγγνώμη. Όχι, λέω να προσέχετε τον ανταγωνισμό. Τι παιδί είναι αυτό, Παναγία μου? Να σου πω. Έλα. Τι παρήγγειλε το κουκλί. Μοχίτο. Αχ, να το πάω εγώ, please. Ό,τι πείτε αφεντικό. Ό,τι πείτε αφεντικό. Μάντεψε. Τι θα γίνει, μωρή? Κάποτε δεν θα βγει στη σύνταξη. Θα έχεις πεθάνει ως τότε. Ήρεμα. Είδου και το περίφημο μοχίτο. Ένας ακόμα λόγος για τον οποίο έχω βραβευτεί ως ο καλύτερος μπάρμαν στα Βαλκάνια. Στα Βαλκάνια. Τι μου λέει ρε παιδί μου. Βαλκάνια λέγεται ένα μπαράκι στην Κυψέλη που δούλευε πρόπερση. Τι είναι αυτό ρε? Φτιάχνουν τέτοιες γυναίκες στην Ελλάδα? Σιγά μωρέ, την Playmate. Όπα, θα γίνει κονέ. Μπορώ να καθίσω μαζί σου? Όλα τα τραπέζια είναι γεμάτα. Παρακαλώ. Χαρά μου. Αυτός είσαι. Τι θα πιείς? Κερνάω. Μη ρωτάς όταν ξέρεις την απάντηση. Για αρχή εννοούσα. Πίνω ήδη. Μοχίτο. Ωραία λοιπόν. Θα πιεις άλλο ένα. Ψτ, παιδί,
Έχει τρόπους όμως. Για δες τι θέλει ο Τσέλιγκας. Παρακαλώ. 2 μοχίτο. Αμέσως. 2 ακόμα. Μελίνα. Νίκος. Χαίρομαι πολύ. Νίκο. Εγώ τώρα τι να πω για να μην φάω χαστούκι. Με τι ασχολείσαι, Νίκο? Πώς το λένε τώρα αυτό? Παπαράτσι. Α, μάλιστα. Ο ανταγωνισμός. Ορίστε. Όχι τίποτα, λέω, την ίδια δουλειά κάνουμε. Περίπου. Που φώσκει ο νους, υπαστηνόμε. Καλύτερα να μην σας πω, γιατί με βλέπω με δυσμενή μετάθεση. Πρέπει συνεχώς να σου υπενθυμίζω ότι είμαι παντρεμένος. Αυτό αναρωτιέμαι κι εγώ. Πρέπει. Υπαστηνόμε, πρέπει να ξέρεις ότι το λάθος από το πάθος απέχει τόσο. Τέτοια μεγέθη δεν με τρομάζουν, αστυνόμε. Έχουμε αργήσει. Όπως διατάξετε. Δώσ' μου μια τρίχα από τα μαλλιά σου. Καλέ όλη την τούφα. Τι ακριβώς κάνουμε τώρα? Τώρα στείνουμε τη φάκα για τα ποντικάκια. Μαθαφάκα. Good afternoon. Good afternoon, good afternoon. Σε μιλτώ. Ήρθε έξω η Σοφία και σου άφησε το ταξί γιατί πάει, λέει, το παιδί στο νοσοκομείο. Το παιδί στο νοσοκομείο τι έγινε, τι έπαθε? Δεν ξέρω, στον Πέδον, λέει, το πάει. Στον Πέδον, ειδοποίησε τη Μάρο να καθίσει στο ρεσεψιόν, εγώ φεύγω. Ναι. Έλα, Σοφία, τι έγινε, τι έπαθε το παιδί? Τι? Λοιπόν, κάτσε, περίμενε με και έρχομαι κι εγώ. Τι, ποιος θα πάει κούρσα το ταξί, παιδί μου, πας καλά? Σοφία, στο έχω πει 1000 φορές. Υπάρχουν προτεραιότητες σε αυτή τη ζωή. Πρώτα το παιδί και μετά το ταξί. Λοιπόν, έρχομαι κι εγώ, πάμε με το ταξί στον Πέδον και άμα μας κάτσει και καμιά κούρσα για το γουδί, την παίρνουμε. Τι έγινε? Τίποτα, κάτι σκέφτηκα. Ελπίζω όχι το τηλεφώνημα που έχεις να κάνεις στο κορίτσι σου. Μα δεν έχω κορίτσι, με χώρισε προ 5 μηνών. Δεν της άρεσε, λέει, η δουλειά μου. Ωραία, λοιπόν. Ας πιούμε τότε στην ευτυχία της. What it will be, sir? We are going to have a couple fresh orange juice. An excellent choice, sir. Thank you. Εμένα θα με συγχωρήσεις για λίγο. Φεύγεις κιόλας? Στο δωμάτιο θα είμαι. Με φανταστείς δεν πρόλαβα ακόμα να ξεπακετάρω. Αλλά αν θες μπορούμε να βρεθούμε αργότερα. Όταν βραδιάσει. Φυσικά και θα βρεθούμε. Μένω στο 605. Τηλεφώνησέ μου μόλις βραδιάσει. Τι έπαθες, ρε, τι κοιτάς? Κάτι δεν πάει καλά με τους Αμερικάνους από εκεί. Αμερικάνοι είναι. Για καλό δεν ήρθανε. Για ρώτα και τους Ιρακινούς. Για τριήμερο τους πήγανε και κατσικωθήκανε. Λες τώρα να έχουν μπει στη σουητά? Σίγουρα. Ο ξεφτύλας τώρα θα ψάχνει τα σιρτάρια στο κρεβάτι. Και η Τσουλίτσα θα κοιτάζει τις ντουλάπες. Λες αυτός να έχει βρει τις ζαρτιέρες μου? Ζαρτιέρες. Η Παστινό με πήρε σε μυστική αποστολή ζαρτιέρες. Μαδαφάκα. Ήρεμα, αστυνόμε, ήρεμα. Θα μας πάρουνε χαμπάρι. Τι λες να γίνεται πάνω τώρα? Θα έχω συναντηθεί. Σίγουρα. Τώρα θα έχουν βρει και τα έγγραφα. Έτσι, αστυνόμε? Yes, indeed. Αυτά τα ρεμάλια είναι πολύ ικανά, motherfucker.
Γεια σας. Στείλτε μου σας παρακαλώ ένα μπουκάλι σαμπάνια στο δωμάτιο. Με 2 ποτήρια. Με 2 ποτήρια παρακαλώ. Καλησπέρα. Αναρωτιέμαι πως εμείς οι δύο θα πρέπει να ξανασυστηθούμε. Δεν νομίζω. Τουλάχιστον εγώ δεν είμαι υποχρεωμένη να κάνω τίποτα. Εγώ έχω το όπλο. Μπορεί να έχω κι εγώ ένα όπλο. Μια πληροφορία που θα μας κάνει πλούσιους. Οι Αμερικάνοι είναι πολύ πιο ματσωμένοι από όσο νόμιζα. Αηδίες. Τόση ώρα ψάχναμε και δεν βρήκαμε τίποτα. Ούτε διαμάντια ούτε τίποτα. Δεν βρήκαμε, γιατί τα διαμάντια φτάνουν αύριο. Και είναι πολλά. Ήσυχα, Νικολάκη. Μελίνα. Αν το όνομά σου είναι Μελίνα. Είναι. Χαίρομαι. Όπως βλέπω μπορούμε να λέμε και αλήθειες μεταξύ μας. Θα πυροβολήσεις? Όχι βέβαια, ούτε εσύ θα πυροβολούσες. Υπάρχουν πολλά λεφτά. Και φτάνουν και για τους δύο μας. Δεν πιστεύεις? Κάτι μου λέει πως πρέπει να σε πιστέψω. Κόντε Ντελμάρε λέγεται παρακαλώ. Έλα ρε Μίλτος είσαι. Τι έγινε με το μωρό? Όλα καλά? Μπράβο. Και εδώ όλα καλά, ναι. Άντε, γεια. Good night. Good night. Good night to you too. Για να δούμε. Τσιμπήσεντα κλεφτρόνια. Η τρίχα λείπει. Τα έγγραφα έχουν μετακινηθεί. Άρα μάθανε αυτό που θέλαμε να μάθουνε. Καλά, σε πολύ σεξι. Σκάσε επιτέλους, παστινό με σεξι και σεξι. Για τρίχες μιλάω, μαδαφάκα. Αχ, δεν είναι αυτό που λες. Είναι ο τρόπος που το λες. Παστινό με σεμνά. Μην ξεχνάς πως είμαι παντρεμένος. Τελικά όλοι οι άντρες που μας αρέσουν έχουν καλή μνήμη. Πάρε μας την όμε. Τώρα! Let me free! Δεν το πιστεύω, λες αλήθεια? Εντελώς. Έχουν παραγγείλει και ειδικό χρηματοκιβώτιο. Και εκεί θα βάλουν τα διαμάντια. Ακριβώς. Εμείς πότε ορμάμε? Περιμένουμε την κατάλληλη στιγμή και ενεργούμε αναλόγως. Τέλεια. Αυτό τι είναι? Σουβενίρ από τη ληστεία της Εθνικής το 99. Έχω κι άλλο στην πλάτη. Και αυτό από την Εθνική? Χρηματαποστολή του 2001. Αυτό? Μάρτιος 2002. Τράπεζα στο Περιστέρι. Πάλεψαμε το φρουρό. Αδέσποτη. Και αυτό? Χρηματαποστολή των ΕΛΤΑ 2003. Πήγα να ξεφύγω και ένας συνταξιούχος με βάρεσε με την πατερίτσα. Αυτό? Οκτώβρης 2004, λίγο μετά τους Ολυμπιακούς. Καθώς πηδούσα από ένα περιπολικό, έπεσα πάνω στη σιρήνα. Δεν πιστεύω να κοίταγες. Ήθελα να το αποφύγω, αλλά ήταν εξ επαφής. Αλλά δεν μπορείς να φανταστείς τι κάνουνε δίπλα. Αχ, μπορώ. Βγάζουνε τα μάτια τους. Εντελώς. Να δεις αυτοί που στο τέλος θα ερωτευτούν. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ότι μας δίνουν το καλό παράδειγμα, ίσως. Όχι. Ότι θα τους συλλάβουμε μαζί. Πακέτο, the bucket. Ακριβώς όπως το σχεδίαζα, planet. Αστυνόμε. Παστινό με γυαλίζει το μάτι σου, πρόσεξε τι θα πεις. Δεν είναι κρίμα κι άδικο αυτοί δίπλα να περνάνε καλά. Και εμείς απλώς να τους παίρνουμε μάτι. Παστινό με σύνελθε. You are a beauty. Yes, I am, Ρουφιάνα. No, you are on duty. Over. Συγγνώμη. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Μπάτσι. Τι έμεσε μωρό μου, μπορεί να μην είναι για μας. Εδώ διαμένει το ζεύγος Ρόμπερτ και Τζούλια Φίλιπς. Μάλιστα, από χτες. Φέραμε αυτά που περίμεναν.
Κατέφτασαν και τα διαμάντια. Είναι και πολλά ζωή να έχουνε. Έχουμε εντολή να τα αφήσουμε σε ειδική παραγγελία στη χρηματοκιβώτιο στην κόκκινη σουίτ. Ναι, μάλιστα, είμαι ενήμερος. Θα σας συνοδεύσω εγώ. Το χρηματοκιβώτιο έχει φτάσει από το πρωί. Να και το χρηματοκιβώτιο. Θα με συγχωρέσετε μισό λεπτό. Αλίμονο, τι λέτε. Κάντε δουλειά σας. Εμείς τα κλειδιά έρθαμε να αφήσουμε. Άλλωστε, εμείς σε διακοπές είμαστε. Μπορούμε να περιμένουμε. Πάντως, αν θέλετε, το πρωινό έχει σερβιριστεί. Μπορείτε να περάσετε. Ωραία. Ευχαριστούμε. Εντάξει, μάγκες, σπάστε τώρα. Μάλιστα, αστυνομία. Τίποτε και για τα διαμάντια. Να τα προσέχετε σαν τα μάτια σας. Είναι από μεγάλο κοσμηματοβολείο και αν χαθεί στο εκεί να τη βάψαμε. Πρόκειται για πολλά δισεκατομμύρια. Καλά, καλά. Τραβάτε στο τμήμα τώρα. Μάλιστα, αστυνομία. Και εσύ, μικρέ. Μάλιστα, αστυνομία. Όπως είπαμε, θα κινείσαι σύμφωνα με τις οδηγίες μας. Μάλιστα, αστυνομία. Μπράβο. Nice to meet you. 300.000 ευρώ μέσα σε 3 λεπτά. Καλά σοβαρά μιλάς. Ναι, αλλά το σχεδίαζα 3 εβδομάδες. Δηλαδή, εσύ με τόσο που έχεις βγάλει θα έπρεπε να έχεις αποσυρθεί. Κρατάω μόνο τα 10% από αυτά που κλέβω. Καλά, και τα υπόλοιπα μην μου πεις ότι τα επιστρέφεις. Όχι, βέβαια, αυτοί που κλέβω είναι πάμπλουτοι και ασφαλισμένοι. Τότε. Οι Έλληνες που ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας είναι πάρα πολλοί. Και εσύ ποιος είσαι, μανάρι μου? Ο Ρομπέντο Δασόν. Εγώ είμαι ο Νίκος. Και ξέρεις πόσο όμορφα νιώθει ο Νίκος όταν μπορεί να βοηθάει τον κόσμο. Άσε που το κάνω από παιδάκι και μου έχει μείνει συνήθεια. Τελικά εσύ ή ο τέλειος άντρας είσαι ή θεόμουρλος. Και αν σου έλεγα ότι δεν είμαι θεόμουρλος, τι άλλο μας μένει? Good morning. Good morning. Good morning. Να σου πω, δεν ξέρεις καθόλου αγγλικά? Γρή. Και τι κάνουμε αν χρειάζεται να κλέψουμε κάποιον στην Αγγλία? Θα τον κλέψουμε. Σωστά. Μήπως θα χρειαστεί να το ρωτήσουμε πρώτα? Dear, Yes, dear. don't you think we should separate our diamonds from all the other stones? Yes, dear. Τι είπε? Δεν άκουσα καλά. Κάτι για διαμάντια και για τους Rolling Stones. Πρέπει να βρούμε κάτι να τους πιάσουμε κουβέντα. Να σου πω, για τσάκο αυτό. Τι είναι αυτό? Ο Μίλτος το κερνάει στα 2 ζευγάρια. Κρασί πρωί-πρωί. Το βράδυ δηλαδή τι θα τους κεράσουμε, κυροζήνη? Ρε στα σχόλια και προχώρα. Καλά. Αυτά είναι κερασμένα από το ξενοδοχείο μας. Ευχαριστούμε. Στην υγεία σας. With compliments of our receptionist. Thank you. No bang, dude. What? No bang, dude. Oh, I mean, yes. Τι έπαθες, ρε? Τίποτα. Κοίτα. Αν αυτός εκεί είναι Αμερικάνος, εγώ είμαι η Αλέκα Καμίλα. Cheers. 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 By the way, I am Robert Phillips, and this beautiful lady is my wife, Julia Phillips. Nice to meet you. Nice to meet you. My name is Melina. Oh. And my boyfriend, Nikos. Hi, Nikos. Hi. Και τώρα θα μάθουμε όλα όσα θέλουμε. Are you staying long? We don't know yet. We just got what we came for, and we will probably leave tomorrow. Really? Oh, yes. Τους ρώτησα πόσο θα μείνουνε. Μου είπανε ότι πήραν αυτό που ήθελαν, τα διαμάντια δηλαδή, και αύριο θα ξεκουμπιστούνε. Πρέπει να δράσουμε γρήγορα. Yes. Hi, Nikos. We are going to the theater tonight. Really? Oh, yes. Nice. Μου είπαν ότι θα πάνε το βράδυ στο θέατρο. Μας βολεύει αυτό. We seem to have some extra tickets. Yes. Would you like to join us? Λένε να πάμε το βράδυ μαζί τους στο θέατρο. Τι κάνουμε? Βρες μια δικαιολογία. Look, okay about tonight. Okay. But no. No problem, Melina. Perhaps another time. Dear? Yes, dear. Oh, God. Yes. Yes. Honey, are you ready, beautiful dear? Εγώ τώρα τι να πω? Αν ο τύπος είναι μόνος του δίπλα, δεν θα καταλάβει τίποτα στα αγγλικά. Πες yes, αυτό θα το καταλάβει. Yes. Όχι σαν να παίζεις έτσι όντα, υπαστηνόμε. Κανονικό yes, motherfucker. Όλο να με ρίχνεις. Όλο να με ρίχνεις, τέλος πάντων. Yes. Έλα, πάμε τώρα, έλα. Τι κάνουμε? Yes.
Yes! Yes! Πάρτα! Έλα, εγώ είμαι. Οι Αμερικάνοι μόλις έφυγαν. Τι πώς το ξέρω, τους άκουσα. Ποια αγγλικά? Όχι, παιδί μου, από την πόρτα που έκλεισε το κατάλαβα. Ετοιμάσου, έρχονται. Πανέτοιμη με μωρό μου, πανέτοιμη. Τώρα πάω να βάλω το GPS στο ταξί. Έλα, όλα εντάξει. Να και τα Αμερικανάκια. Έλα, τώρα μπαίνουν. Ναι, μπαίνουν στο ταξί. Ωραία, απομακρύνονται. Οκ. Έρχομαι να σε βοηθήσω. Τσέκαρε το GPS να δεις που βρίσκονται. Ερμού και πάνε προς Ψηρή. Τέλεια. Να και το μωράκι μας. Τι βλάκες που είναι. Όχι τόσο πολύ, πουλάκι μου, όχι τόσο πολύ. Βουαλά. Μωρό μου, είσαι Θεός. Ο Θεός της απάτης στο κερατό μου. Το πιστεύουν υπέροχα. Αχ, είναι ερωτευμένα, μωρέ. Ναι, να τα βάλουμε στο ίδιο κελί, μωρέ. Αστυνόμε, τελικά είσαι πολύ σπασίκλας. Πας και ήσουν απουσιολόγος στο Λυκείο. Μη γελιέσαι, είπα αστυνόμε. Πρόκειται για δύο σεσημασμένα αρχιτσογλάνια που έχουν εκδίσει τη μισή κοσμική Αθήνα. Μέχρι και GPS μας βάλαν στο ταξί για να μας παρακολουθούν. Αλλά αυτό το δαιμόνιο μυαλό συνέλαβε το σχέδιό τους, γι' αυτό έστειλε το ταξί μόνο του στο θέατρο. Έλα, γρήγορα. Τα βγάζουν. Βιάζεσαι. Να γυρίσουν από το θέατρο, προλαβαίνουμε να χτυπήσουμε και κάνα ATM. Για κάνε πώς. Για ντουχάου, σαν να βαπείς. Οι Αμερικάνοι πώς σου φαίνεται? Η γυναίκα καλή είναι. Λίγο σιωπηλή βέβαια. Και ξενέρωτος? Να. Είναι λίγο μαλαμπούκας. Ναι. Μαλαμπούκας. Ναι. Λίγο. Λοιπόν, πού τα κρύβουμε αυτά τώρα? Πουθενά.
Τα μοιράζουμε, τα βάζουμε στις βαλίτσες μας και εξαφανιζόμαστε. Μήπως δεν με εμπιστεύεσαι, μωρό μου? Νικολακή, τι θες? Αυτό το όνειρο που ζούμε να μην τελειώσει ακόμα. Σαν χολιγουντιανή ταινία, δεν είναι? Μήπως είσαι λίγο γκαγκά? Απλά έλεγα να απολαύσουμε ένα ποτό στην πισίνα πριν να εγκαταλείψουμε το ξενοδοχείο για πάντα. Τι λες, πουλάκι μου? Σε λίγο θα σκάσουν μύτη οι Αμερικάνοι. Θα καταλάβουν ότι κάποιος το σούφρωσε και θα έρθουν οι μπάτσοι. Τι λες? Ακόμα καλύτερα. Υπάρχει μεγαλύτερη ειδονία από το να απολαμβάνεις την έκφραση του ανθρώπου που μόλις έχεις κλέψει. Να σου πω. Μικρός είχες περάσει τύφο, έτσι. Κι άλλα πολλά. Έλα πάμε. Με τις αποδείξεις που έχουμε θα τους κλείσουμε στον κορυδαλό τουλάχιστον μια δεκαετία. Όχι τώρα. Έχουμε ώρα. Ναι, αλλά εγώ δεν κρατιέμαι, είπα αστυνόμε. Έλα, ας κάτσουμε λίγο ακόμα στο αυτοκίνητο. Μ' αρέσει που είναι νύχτα. Έχει ησυχία. Κι εμείς εδώ μέσα, κλεισμένοι. Αρχίσαμε πάλι μαδαφάκα. Δεν ξέρεις τι ωραίες αναμνήσεις έχω. Μου θυμίζει τους πρώτους μου έρωτες. Συνέχεια στο αυτοκίνητο το έκανα. Στο αυτοκίνητο, Συνεχώς. Έφτασα 23 χρονών για να πέσω στο κρεβάτι. Από τα 17 μου, συνέχεια στο αυτοκίνητο. Πρώτα έμαθα τι θα πει σασμάν και μετά οργασμός. Αστυνόμε, συγκεντρώσου στην επιχείρηση είναι διαταγή. Λοιπόν, για να τελειώνουμε αυτή τη μαλακία, μια και καλή. Είμαι 2% υπαστυνόμος και 98% γυναίκα. Το ξέρω, μαδαφάκα. Το ξέρω. Βάλε τάξη, αστυνόμε. Καλησπέρα, κύριε Μίλτο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πάμε για ένα ποτό στην πισίνα. Στο καλό. Τώρα κανονικά αυτοί οι δύο θα έπρεπε να το έχουν βάλει στα πόδια. Good evening to you all. We'll be to the pool. Okay. Nice to see you, Miltos. Και αυτοί οι δύο κανονικά θα έπρεπε να κυνηγάνε τους άλλους δύο που θα έπρεπε να το έχουν βάλει στα πόδια. Τι γίνεται εδώ, ρε παιδιά? Είπες κάτι? Εγώ. Όχι, τίποτα. Γυρίσατε. What did you just say? You back soon from the theater. Yeah. We didn't like the play. We are going to have a drink. See you later. Okay. Θα έρθουν, λέει, μετά για ποτό. Πάω να φέρω λίγο νερό. What it will be, sir? 2 bourbons on the rocks. Aha, a great choice. Great, Alexander. You come from Kentucky? Oh, no. Actually, we live to Chicago. Chicago, where Frank Sinatra was born. Frankie! Yeah. Oh, great. Good boy. Like Coke Mafia. I'll get your drinks now. Thank you very much. Thank you. Έτοιμα τα νεράκια και 2 σφινάκια από μένα. Νέα συνταγή. Δική μου. Ευχαριστούμε. Καλά το είχα καταλάβει εγώ ότι δεν είναι Αμερικάνοι. Τι έγινε πάλι, ρε Κλουζό? Μου είπαν ότι είναι από το Σικάγο και εγώ τους είπα ότι εκεί γεννήθηκε ο Φρανκ Σινάτρα και αυτοί μου είπαν ναι. Και ποιο είναι το πρόβλημα? Ο Φρανκ Σινάτρα γεννήθηκε στο Νιου Τζέρσεϊ. Δεν υπάρχει Αμερικάνος που δεν το ξέρει αυτό. Η τύπη είναι μεγάλη απάτη. Φτιάξε 2 μπερμόντι. Μωρό μου, πρέπει να λείψω για λίγο. Ώσπου να πιεις τα ποτάκια σου. Ήρθα. Πού πας, Νικολάκη? Στην τουαλέτα. Σε μισό λεπτό έρχομαι. Τουλάχιστον άρχισε το κυνηγητό. Άντε να δούμε και λίγο θέαμα. Κοιτάξτε τον πως ανεβαίνει τις σκάλες. Σαν αγριοκάτσι. Μωρ, τι σεξι που είναι. Αφήστε, κορίτσια. Έρχεστε δεύτερες. Μιλάμε πολύ καψούρης ο τύπος. Με την τύπησα από το 605. Έρε και να είχα την ομορφιά της. Έρε και να είχα τον κομμενό της. Έρε και να είχα ρεπό απόψε. Μου φύγανε 10 χρόνια από τη ζωή μου. Λοιπόν, τέρμα τα παιχνιδάκια. Καλό ενισχύσει και τους συλλαμβάνουμε. Αστυνόμος Λουκάς, over. Νόμιζα ότι δεν θα ακούσουν.
Δεν κατάλαβα. Δεν μπορεί ένας άντρας να πάει τουαλέτα και να κλέψει μια σαμπάνια από το κελάρι του ξενοδοχείου? Λεμένη είναι. Εννοείται, μωρό μου. Και να είναι πιο γλυκιά. Μίλτο, από τούδε και εφ' είσαι σε ετοιμότητα. Παίρνει το σχέδιο στην τελική του φάση. Μάλιστα, αστυνόμε. Τι έγινε, παιδιά? Άλλο επεισόδιο έβλεπα εγώ. Γιατί μιλάει ελληνικά το Αμερικανάκι και εσύ γιατί τον είπες αστυνόμο? Το σκασμό θα με υποχρεώσεις. Αχ, Χριστέ μου, πάντα έτσι να μου μιλάς. Πώς πάει? Όλα εντάξει, αστυνόμε. Έχουμε περικυκλώσει το τετράγωνο και περιμένουμε εντολές. Συγγνώμη, γιατί χαιρετιούνται αυτοί? Το σκασμό είπα. Και γιατί την είπε η αστυνόμο? Τι πράγμα, πρέπει να φύγουμε γρήγορα. Ηρέμησα, θα μας πάρουνε χαμπάρι. His eyes, her eyes. Καλύτερα τώρα? Καλύτερα. Τι θα κάνουμε? Θα το αντιμετωπίσουμε μαζί. Θα περάσουμε αυτό το πρώτο τεστ και θα είμαστε έτοιμοι για το μέλλον. Εντάξει? Καλησπέρα. Α, μιλάτε και ελληνικά βλέπω. Και πολλές άλλες γλώσσες, αλλά δεν είναι της παρούσης. Αστυνόμος Λουκάς, ασφάλεια. Και από εδώ είπα αστυνόμος Κοντογιαννίδη. Χαίρομαι πολύ, τι μου κάνετε. Πολύ καλά, ευχαριστώ. Δεν αφήνουμε τις κοσμικότητες, motherfucker. Πολύ καλά, αστυνόμε. Λοιπόν, θα ήθελα να με ακολουθήσετε στο κόκκινο δωμάτιο. Γιατί, αν επιτρέπετε? Πρόκειται για τα... Σκασμός. Σκασμός είπα αστυνόμε, τώρα μιλάνε οι άντρες. Αχ, πεθαίνω. Καλός είναι. Λοιπόν, Νικολάκη, δεν θα μας πάρει πολύ. Θα δούμε παρεΐτσα μερικά πραγματάκια και μετά θα σε πάμε μια βολτίτσα εις τον Κορυδαλό. Συγγνώμη, αγάπη μου, τι λέει ο κύριος? Σας παρακαλώ, κύριε, τι είναι αυτά που λέτε? Εγώ είμαι φωτογράφος για τη βρετανική εφημερίδα Windows. Και εγώ είμαι ο Νταλάρας με κοτσίδα. Έλα, αγοράκι μου, μην το κάνουμε θέμα τώρα, έλα. Πολύ καλά, μπάτσε. Πάμε. Εμένα αυτός μ' αρέσει. Καλός είναι. Λοιπόν, όργανα, πάμε! Πού Μίλτο? Μάλιστα, αστυνόμε. Εσύ, παιδί μου, να πάρεις μαζί σου και το γυναικάκι. The Little Black Magic Woman. Εγώ, καλέ. Magic. Α, πολύ με συγκινείτε. Ναι, Βεδουίνα, χρειάζομαι μάρτυρες, πολλούς μάρτυρες, για τον θρίαβο της απόψινής δικαιοσύνης. Vamos! La Victoria siempre. Βρε, μπας και είναι κομματάκι βλαμμένος ο Αμερικανός μπάτζος. Έλα τώρα τα πετά. Εντάξει, Μίλτο, μου σκάω. Ορίστε. Περάστε παρακαλώ στην πολυτελήν κόκκινη σου ήταν τούτην και λάβατε τα σκαταλήλους θέσεις παρακαλώ. Και σεξι και έχει και τρόπους. Δεν διακόπτουμε, μαδαφάκα. Συγγνώμη, αστυνόμη. Λοιπόν, σας εκάλεσαν εδώ για να σας αποδείξω ότι οι δύο τούτοι ωραιότατοι συνάνθρωποι μας στην πραγματικότητα είναι δύο κλεφτρόνια του κερατά. Μεγάλη εισαγωγή κάνει. Εισήλθον απόψε εις την σουίταν τούτην ως έλουροι από αυτήν εδώ την μπαλκονόπορτα. Επερπάτησαν αθόρυβα, διέριξαν το χρηματοκιβώτιο τούτο, έκλεψαν τους αδάμαντες αμυθίτου αξίας πολλών εκατομμυρίων δραχμών και αντί να το βάλουν στα πόδια, τι έκαναν? Άρχισαν να χαμουρεύονται πάνω σε τούτο το κουτί. Έσχος! Κανένας σεβασμός στον πλούτο πια. Συγγνώμη, για όλα αυτά που λέτε έχετε αποδείξεις? Κοίταξε να δεις, κοπέλα μου. Δεν πορευόμεθα εμείς ξεβράκωτοι στα γκούρια. Όλα αυτά που σας είπα είναι ήδη καταγεγραμμένα στην κάμερα που ευρίσκεται πίσω από τη Βεδουίνα καμαριέρα. Συγγνώμη, πίσω από μένα υπάρχει κάμερα? Άνοιξε το φύλλο της ντουλάπας, Βεδουίνα. Ορίστε, το ανοίγω. Δεν υπάρχει κάμερα εδώ μέσα. Τι, δεν υπάρχει κάμερα? Πού είναι η κάμερα, μανταφάκα? Ήρεμα, αστυνόμε. Ήρεμα, δεν υπάρχει λόγος να ταραζόμεθα. Λοιπόν, ευθύς αμέσως θα σας αποδείξω ότι η κλοπή είναι γεγονός. Ελάτε. Όλοι γνωρίζετε ότι στο χρηματοκιβώτιο αυτό υπάρχουν τα διαμάντια. Εγώ δεν το γνώριζα. Σκασμό εσύ. Ναι, συγγνώμη. Λοιπόν, τώρα θα διαπιστώσετε η διεισόμαση ότι τα διαμάντια έκαναν φτερά. Τι λέει, μωρέ, ο Έρμο? Μην προτρέχεις, αστυνόμε. Κοίτα. Τι? Όχι, ρε. Αμάν. Γιατί είναι τα διαμάντια εδώ, μαδαφάκα? Πατάτα έκανε ο αστυνόμος. Ρε παιδιά, συγγνώμη. Δηλαδή,
Τόση κόπη χαμένη, τι θα κάνω εγώ τώρα. Να σου πω, την άλλη εβδομάδα αδειάζει μια θέση καμαριέρας. Έχεις καθόλου προϋπηρεσία? Κάνε παραπέρα, μωρή. Άντε, κάνε. Κανένα σεβασμό πιάσει την εξουσία. Μη στενοχωριέσαι, αστυνόμοι. Ήρεμα, κάπου θα του πιάσετε. Εδώ ολόκληρο Αλ Καπόνε και τον στρίμωξαν για φοροδιαφυγή. Καλά σου λέει, μωρέ, πάρ' τους και λίγο από πίσω. Κάποιο τοπάκι δεν θα το περάσουνε. Κάποιο διπλοπαρκάρισμα δεν θα το κάνουνε. Σας παρακαλώ. Φύγετε όλοι. Μάλιστα, αστυνόμια. Περάστε, περάστε! Μην φωνάζεις. Περάστε! Καληνύχτα σας. Να είστε καλά. Προχώρα. Αστυνόμε, να πηγαίνουμε κι εμείς. Έχουμε κλείσει και τραπέζι στο Ρέμο. Κοροϊδεύεις, Σογλάνη, Λίγο, αλλά νόμιμα. Είστε ελεύθεροι προς το παρόν όμως. Αστυνόμε, η ζωή είναι τρελή. Κοίτα να υποφεληθείς από τη σουίτα. Υπάρχει εδώ μια γυναίκα ωραία που λιώνει για σένα. Πες τα τσακέδια που θα μου πεις τι είναι η ζωή. Μάλιστα, αρχηγέ. Λευτρώνη, πάμε. Αρχηγέ μου, το σέβι μου. Σέβι σου. Σε τσακώσω, σε πατήσω χάμου, να δεις τι σέβας θα σου δείξω εγώ εσένα, τσαπερδόνα. Ένα ποτάκι. Να το βάλω. Βάλτο. Μαδαφάκα. Βάλτο. Και έλα κάτσε εδώ. Τι έγινε? Η πόρτα. Το πρωινό θα είναι. Ας μωρό, μ' ανοίγω εγώ. Τη νύχτα κι αυτή του Αγίου Βαρθολομαίου. Μπορεί να μην πιάσαμε τα τσογλάνια, αλλά περάσαμε καλά. Πολύ καλά, αστυνόμε. Ωραία λοιπόν. Ετοιμάσου κι εσύ, ντύσου, να παραδώσουμε τα διαμάδια και να πάμε μετά στη δουλειά. Διαταγές σου, πρόστιχο αγόρι. Tiger. Καλημέρα, μπάτσε. Αυτό είναι για σένα. Πώς βρέθηκε το κινητό μου στα χέρια σου? Το βρήκα στο μπαρ της πισίνας, εκεί που το έχει αφήσει ο Νίκος κατά τις 3 τα ξημερώματα, λίγο πριν φύγει για το αεροδρόμιο. Τι θέλει το κινητό μου στο αεροδρόμιο? Ποιο αεροδρόμιο? Πού πήγανε, πες μου, Βραζιλία? Βλάκα, μερικές φορές φέρνεις αληθινό αστυνομικό, Έλα, Μπενδουίνα, παραπήραμε θάρρος. Ναι, έλα κοντά τα χέρια σου. Έλα, αγάπη μου. Για μιλά τώρα στον Νίκο που περιμένει στη γραμμή να σου μιλήσει. Τι να μου μιλήσει, λέει. Από μας, καλημέρα σας. Καλημέρα. Μαντάμ, καλά ξυπνητούρια. Καλημέρα. Έλα, παιδί μου. Καλημέρα, έλα. Τα σακίδια τώρα, γεια σου. Τι έγινε, Νικολάκη? Καλημέρα, μπάτσε. Σε ποιο αεροδρόμιο είστε, Τσογλάνα, πού έχετε πάει? Είμαστε σε μια πολύ όμορφη και μεγάλη πόλη. Αλλά δεν θα σου πω πια. Σκοτίστηκα. Αρκεί που ξεκουμπιστήκατε από εδώ. Φύγατε από την Ελλάδα. Πήραμε να σε ευχαριστήσουμε για την οικονομική βοήθεια. Για ποια οικονομική βοήθεια? Υποθέτω ότι βρίσκεσαι κοντά στο κουτάκι σου. Άνοιξε το. Ήρεμα όμως. Χριστέ μου! Αμέσως, Χριστέ μου! Αμέσως ιστερία! Ρε Τσογλάνη, πού είσαι τώρα, ρε? Δεν θα σε πιάσω στα χέρια μου, θα σε πάτησω στο χάμο, το καταλαβαίνεις? Ηρέμησες? Όχι, δεν ηρέμησε. Τι είναι αυτό? Ποιο? Την κασέτα. Η σκηνή της χθεσινής ληστείας. Ωραία, και τι θα την κάνω, την βγάλω σε κόπια και την πουλάω στην Ομόνια? Για να μην κατηγορήσουν εσένα για την απώλεια των διαμαντιών. Είναι όμως κύριος. Σκάσε κι εσύ. Μην δείτε απατεώνα, αμέσως να φτιαχτείτε. Ρε Τσογλάνη, τι θες τώρα από μένα, τι περιμένεις? Να σου πω και ευχαριστώ από πάνω? Όχι βέβαια, μπάτσε. Το ευχαριστώ μου το χρωστάς για την άλλη κασέτα που την έστειλα στη γυναίκα σου με τα ελτά. Άρα θα αργήσει, οπότε προλαβαίνεις. Ποια κασέτα έστειλες στη γυναίκα μου? Αυτή που δείχνει τι κάνατε χθες βράδυ στο κρεβάτι με την υπαστηνόμο. Νίκο. Και μια συμβουλή από ένα φίλο. Όταν κοιμάσαι με μια γυναίκα να είσαι ξύπνιος. Φιλάκια, μπάτσε. Diamonds are forever. They are all I need to please me. They can stimulate to tease me.